παραρά, παραρά. Και λέει δεξί πλάι. 1 πίσω, πλάι, μπρος. 2 πίσω, πλάι, μπρος. 3 πίσω, πλάι και μπροστά. 2 κλωτσιές. 1, 2. Μπροστά. 2 κλωτσιές. 1, 2. Πίσω μαζεύω, σηκώνω. Πίσω μαζεύω, ανοίγω, κλείνω, πατάω, μύτη, πατάω, μύτη, πατάω, μύτη και 1 πίσω, πλάι, μπρος. 2 πίσω, πλάι, μπρος. 3 πίσω, πλάι και 1, 2. Μπροστά. 1, 2. Πίσω μαζεύω, σηκώνω. Πίσω μαζεύω, ανοίγω, κλείνω, πατάω, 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 πηδάω και 1, 2, 3, 4. Μπροστά το δεξί. Ναι. Χτυπάω, κλωτσιά, κλωτσιά, μαζεύω και χαϊδεύω 4, 2, 3, 4 δεξιά. 1. Εξαρτάμε την ισορροπία. 3, 4. 1, 2, 3. Μπροστά. 1, 2, 3. Κάτω. Κλωτσιά. Κάτω. Ανοίγω, κλείνω 4 φορές. 1, 2, 3, 4. Κλωτσιά. Μαζεύω. 1, 2, 3, 4, 5. Ως εδώ.